πολύ όμορφη, με προσέχει πολύ και ξέρω πως μ' αγαπάει, μα δεν νιώθω εγώ το ίδιο για εκείνη. Δεν θα είμαστε ποτέ ευτυχισμένοι. Ωραία, τότε άφησε την ελεύθερη. Δεν πρέπει να χρησιμοποιούμε τους άλλους για να καλύψουμε τη μοναξιά μας. Κιλίτο, θα έρθει η μέρα που θα γνωρίσεις τον έρωτά σου. Απλώς πρέπει να κάνεις υπομονή. Μα το γνώρισα. Το γνώρισα, Λιλί. Γιατί αρνείσαι να το παραδεχτείς? Γιατί θέλω να μου δώσεις μια ευκαιρία, μια ελπίδα ότι θα είμαστε μαζί. Κίλι, σου είπα. Σου εξήγησα ότι η μόνη σχέση που μπορούμε να έχουμε εμείς οι δύο είναι μια σχέση φιλική. Τίποτα άλλο. Φίλοι. Φίλοι, Λιλί. Σε παρακαλώ, μη σκέφτεσαι μόνο με τη λογική. Και άκου την καρδιά σου. Και πες μου τώρα, αν με βλέπεις σαν φίλο. Λιλί, πες μου. Κοίτα με στα μάτια και ορκίσου μου ότι δεν νιώθεις τίποτα για μένα. Νομίζω ότι θες μια κίνηση από μέρους μου για να το παραδεχτείς. Σ' αγαπάω, δεν αντέχω ούτε ένα λεπτό την αγάπη.